Λοιπόν, σήμερα θα δούμε κάτι πραγματικά ενδιαφέρον, ένα θεώρημα που ισχυρίζεται ότι μπορεί να ξαναγράψει τους κανόνες του λογισμού. Μια ιδέα τόσο ριζοσπαστική που ο ίδιος ο δημιουργός της πιστεύει ότι, αν την ήξεραν νωρίτερα, θα είχε αλλάξει όλη την πορεία των μαθηματικών. Και για να μπούμε κατευθείαν στο ψητό, ας ξεκινήσουμε με μια φράση σοκ από τον ίδιο τον δημιουργό, τον John Gabriel. Εδώ δεν υπάρχουν μισόλογα. Αυτή η πρόταση δίνει αμέσως τον τόνο. Έχουμε να κάνουμε με μια αφήγηση απόλυτης βεβαιότητας που έρχεται σε μετοπική σύγκρουση με αιώνες μαθηματικής σκέψης. Πάμε λοιπόν να μπούμε στο πρώτο κεφάλαιο της ιστορίας μας. Ο τίτλος τα λέει όλα. Μία αποκάλυψη στον λογισμό. Η υπόσχεση να διορθωθεί, λέει, μια σύγχυση που κρατάει αιώνες. Και εδώ είναι που αρχίζουν τα μεγάλα λόγια. Η κεντρική ιδέα είναι απλή, αλλά τεράστια. Αν, λέει, ο ίδιος ο Νεύτωνας ήξερε αυτό το θεώρημα, οι θεμελιώδεις διαμάχες που ταλαιπώρησαν την πρώιμη ιστορία του λογισμού δεν θα είχαν καν συμβεί. Σκεφτείτε το λίγο. Ουσιαστικά, μας λέει ότι ολόκληρη η βάση του λογισμού, όπως τον ξέρουμε, είναι λάθος. Εντάξει, ας δούμε τώρα τον πυρήνα, το μαθηματικό τύπο. Στην αρχή μοιάζει γνώριμο, έτσι. Όσοι θυμόμαστε από το σχολείο, το αριστερό μέρος είναι το κλασικό πηλίκο διαφοράς, αυτό που μας δίνει την κλίση μιας γραμμής. Εδώ όμως είναι η ανατροπή, σύμφωνα με τον Γκάμπριελ. Αυτό που βλέπουμε δεν είναι ένα πράγμα, είναι δύο. Είναι η παράγωγος, το f τόνος του χ, συν κάτι άλλο, αυτό το qx τόνος χ, που όπως ισχυρίζεται κρύβει μέσα του όλη τη γνώση που μας διέφεγε. Για να μας το εξηγήσει καλύτερα, χρησιμοποιεί μια πολύ έξυπνη παρομοίωση. Σκεφτείτε τη λέξη γαστρονομία. Μέσα της ακούγεται η λέξη αστρονομία. Καμία σχέση το ένα με το άλλο, αλλά η μία λέξη περιέχει την άλλη. Έτσι ακριβώς λέει και το πηλίκο διαφοράς, δηλαδή ολόκληρη η εξίσωση, περιέχει μέσα του την παράγωγο, αλλά και κάτι παραπάνω. Δεν είναι απλά μια προσέγγιση, είναι κάτι πολύ πιο πλούσιο. Και εδώ είναι που το πράγμα γίνεται πραγματικά ριζοσπαστικό και μας πάει κατευθείαν στο δεύτερο κεφάλαιο. Γεωμετρία, λέει, και όχι όρια. Εδώ είναι που απορρίπτει όλο το σύγχρονο οικοδόμημα του λογισμού για να χτίσει κάτι από την αρχή. 100%. Αυτή είναι η λέξη κλειδί. Ο Γκάμπριελ επιμένει, φωνάζει σχεδόν, ότι η απόδειξή του είναι καθαρά, απόλυτα γεωμετρική. Δεν θέλει να ακούσει ούτε για όρια, ούτε για απειροελάχιστα, ούτε για το άπειρο. Όλα αυτά, για εκείνον, είναι απλά θολές, ασαφείς έννοιες που δεν έχουν θέση στα μαθηματικά. Ωραία! Και ποια είναι τελικά αυτή η κρυμμένη γνώση? Λοιπόν, σύμφωνα με το θεώρημα, αυτή η μία και μοναδική εξίσωση μας δίνει τρεις διαφορετικές πληροφορίες ταυτόχρονα. Πρώτον, μας δίνει αυτό που όλοι ξέρουμε, την κλίση της εφαπτωμένης, την παράγωγο. Δεύτερον όμως, μας δίνει και την ακριβή διαφορά στην κλίση ανάμεσα στην εφαπτωμένη και την τέμνουσα γραμμή. Και τρίτον, μας αποκαλύπτει τον αριθμητικό μέσο όρο όλων των κλίσεων σε αυτό το διάστημα. Όλα σε ένα. Εδώ είναι που η σύγκρουση με τα καθιερωμένα μαθηματικά γίνεται μετοπική. Στον κλασικό λογισμό, αυτό το έξτρα κομματάκι, το q του xh, το λέμε συνήθως όρος σφάλματος. Κάτι που απλά το αγνοούμε, που τίνει στο 0 καθώς παίρνουμε το όριο. Ο Γκάμπριελ ακούει τη λέξη σφάλμα και βγάζει καντήλες. Όχι, λέει, δεν είναι σφάλμα. Είναι μια απόλυτα ακριβής, μετρήσιμη γεωμετρική ποσότητα. Είναι η διαφορά. Και δεν τελειώνει εδώ. Υπάρχουν κι άλλα κρυμμένα μυστικά. Ο συγγραφέας ισχυρίζεται ότι υπάρχει και τέταρτη πληροφορία. Το εμβαδόν κάτω από την καμπύλη. Σαν να μην έφτανε αυτό, τα βάζει και με την ίδια τη γλώσσα των μαθηματικών. Λέει ότι ο όρος αριθμητικός μέσος όρος είναι λάθος, παραπλανητικός. Μέγεθος επίπεδου είναι το σωστό, λέει. Λοιπόν, όπως μπορεί κανείς να φανταστεί, όταν πετάς μια τέτοια βόμβα στα θεμέλια των μαθηματικών, θα υπάρξουν αντιδράσεις. Πάμε λοιπόν στο τρίτο κεφάλαιο, η αντίδραση των κριτικών, και εδώ η ιστορία, όπως μας τη διηγείται ο ίδιος ο συγγραφέας, γίνεται μια ιστορία απόρριψης και μάχης. Περιγράφει λοιπόν μια πολύ συγκεκριμένη πορεία στις κριτικές που δέχτηκε. Στην αρχή, λέει, του είπαν «Είναι λάθος». Απλά, ξερά. Όταν απέδειξε ότι δεν είναι, τότε του είπαν «Α, ναι, αλλά χρησιμοποιείς κρυφά τη θεωρία των ορίων». Όταν και αυτό κατέρευσε, το επιχείρημα άλλαξε ξανά. Στην πραγματικότητα, αυτό που λες είναι απλά μια παραλλαγή του θεωρήματος του Τέιλορ. Και στο τέλος, η τελική γραμμή άμυνος. Καλά, εντάξει. Αλλά αυτό δεν είναι κάτι καινούριο.
Και σε αυτό το τελευταίο, την κατηγορία ότι η ιδέα του δεν είναι πρωτότυπη, η απάντησή του είναι μια ευθεία πρόκληση. Ωραία, λέει, αφού δεν είναι καινούριο, πείτε μου πού έχει δημοσιευθεί ξανά. Και σύμφωνα με τον ίδιο, σε αυτή την ερώτηση κανείς ποτέ δεν έδωσε απάντηση. Σιγή ηχθείως. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τελευταίο, πιο δραματικό κεφάλαιο. Μία αλήθεια που κρατήθηκε κρυφή. Εδώ, ο συγγραφέας υποστηρίζει ότι όλη αυτή η ιστορία δεν ήταν απλά μια ακαδημαϊκή διαφορία. Είχε, λέει, τεράστιες προσωπικές συνέπειες που τον οδήγησαν σε μια πολύ σκληρή τελική απόφαση. Η γλώσσα εδώ γίνεται πολύ σκληρή, σχεδόν βίαιη. Ακούστε. Αυτοί οι καθαρμάτα, πολύ δειλοί για να αντιμετωπίσουν την εφυγεία μου, επέλεξαν ανταυτού να με δυσφημίσουν, να καταστρέψουν τη ζωή μου παρά να παραδεχθούν την απάτη τους. Εδώ δεν μιλάμε πια για μαθηματικά. Μιλάμε για μια κατηγορία για συνωμοσία, για μια συντονισμένη επίθεση με στόχο την προσωπική του εξόντωση. Και η απάντησή του σε αυτό που θεωρεί κατάφορη αδικία είναι το ίδιο ακραία. Δίνει έναν όρκο. Θα τιμωρήσω την ανθρώπινη φυλή μη αποκαλύπτοντας τίποτα καινούριο. Έχω ορκιστεί να μην αποκαλύψω νέα γνώση. Ουσιαστικά, απειλεί να στερήσει από τον κόσμο τις μελλοντικές του ανακαλύψεις ως τιμωρία για την απόρριψή του. Και η τελική του κουβέντα, που τα λέει όλα για το πώς βλέπει τον εαυτό του και το έργο του, αυτό που μου πήρε 50 χρόνια να ανακαλύψω, κανείς άλλος δεν θα το κάνει ούτε σε 5.000 χρόνια. Είναι η απόλυτη δήλωση μιας ιδιοφυΐας που νιώθει ότι ο κόσμος απλά δεν ήταν έτοιμος για αυτήν. Και κάπως έτσι, όλη αυτή η απίστευτη ιστορία μας αφήνει με ένα μεγάλο ερώτημα. Η ιστορία της επιστήμης είναι γεμάτη από ιδιοφυΐες που κανείς δεν τους κατάλαβε στην εποχή τους. Είναι όμως γεμάτη και από ανθρώπους που απλά είχαν άδικο. Όταν λοιπόν έρχεται μια νέα ιδέα που τα αμφισβητεί όλα και ο δημιουργός της αρνείται να κάνει πίσω, τι είναι αυτό που τελικά καθορίζει την κληρονομιά της? Η ίδια η αλήθεια της ιδέας ή μήπως η δύναμη του συστήματος που την κρίνει?